εμάς. Εγώ λέγομαι Δαβίδη Ιωάννα. Είμαστε εργοθεραπεύτριες. Εργαζόμαστε τα τελευταία 10 χρόνια στο Πράξης. Το Πράξης είναι μια πρώτη θεραπευτική και συμβουλευτική μονάδα. Οπότε ασχολούμαστε με την παιδιατρική εργοθεραπεία. Έχουμε να κάνουμε παιδιά σχολικής, προσχολικής ηλικίας και κάποια εφηβείας, εφόσον έχουν περάσει όλη τη σχολική τους ηλικία σε εμάς, και κάποια έτσι πιο μεγάλα παιδιά. Αρχικά να σας πούμε ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι τα γυαλιά, όπως έριξε πριν ο κ. Σαράφης, επαφισμένης πραγματικότητας. Έχουν διαφορά με την εικονική πραγματικότητα, γιατί στην εικονική πραγματικότητα είναι όλο το μάτι καλυμμένο, ενώ εδώ, όταν το φοράει το παιδί, βλέπει από το κεντρικό του κομμάτι ό,τι βλέπει ένας υπολογιστής. Περιφερειακά όμως, στην όραση μπορεί να δει ό,τι άλλο υπάρχει γύρω-γύρω. Αυτό το project, ας πούμε, εμείς το εφαρμόσαμε σε παιδιά με ΔΕΠΗ. Η ΔΕΠΗ είναι η γνωστή μας ΔΕΠΗ, ας πούμε, είναι παιδιά με διαταραχή ελλειμματικής προσοχής υπερκινητικότητας, το οποίο είναι μια νευροαναπτυξιακή διαταραχή, έχει σχέση δηλαδή με την ορίμανση του νευρικού συστήματος και εμφανίζουν ένα πολύ ευρύ φάσμα δυσλειτουργιών. Όσο περνάνε τα χρόνια, το ποσοστό των παιδιών με ΔΕΠΗ είναι πάρα πολύ μεγάλο. Είναι από το 3-6% του πληθυσμού, του μαθησιακού πληθυσμού, και σε επίπεδο σχολικής και εφηβικής ηλικίας. Το ίδιο σημαίνει και σε εμάς στο Πράξης. Εμείς στο Πράξης τα παιδιά με ΔΕΠΗ είναι σταθερά στο 3% των παιδιών που έρχονται για θεραπεία. Η υπερκινητικότητα, η παρομητικότητα και κυρίως η διάσπαση προσοχής είναι τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά που εμφανίζονται στα παιδιά με ΔΕΠΗ. Δεν μπορούν να συγκεντρωθούν, δεν μπορούν να εστιάσουν στις λεπτομέρειες, δεν μπορούν να συγκρατήσουν πληροφορίες και όλο αυτό βέβαια δημιουργεί κατ' επέκταση ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα και στις μαθησιακές σχολίες και στις διαπροσωπικές τους σχέσεις και σε σπάσματα θυμού, διαχείριση αισθημάτων και όλα αυτά. Ένα από τα προβλήματα, λοιπόν, είναι και η οπτική αντίληψη που έχουν τα παιδιά με ΔΕΠΗ, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν μετέπειτα και μαθησιακές δυσκολίες. Η οπτική αντίληψη, λοιπόν, δεν έχει σχέση με την οπτική οξύτητα. Δεν έχει σχέση, λοιπόν, με το τι βλέπουμε. Μπορούμε να έχουμε οπτική οξύτητα στο 100%, να βλέπουμε πάρα πολύ καλά. Το θέμα είναι τι βλέπουμε, πώς το βλέπουμε, πώς το επεξεργαζόμαστε και τι κάνουμε για αυτό το ερέθισμα που παίρνουμε. Οπότε, βλέποντας ότι τα παιδιά με ΔΕΠΗ ουσιαστικά κυριαρχούν όσο περισσότερο γίνεται στα παιδιά με δυσκολίες στο μαθησιακό πληθυσμό, έτσι φαντάζομαι ότι γίνεται και μια προσπάθεια να βρεθούν πιο καινοτόμες και πιο καινούργιες μέθοδοι, ώστε η θεραπεία να γίνει πιο ευχάριστη, να γίνει πιο ενδιαφέρουσα, να τους προκαλέσει το ενδιαφέρον, με αποτέλεσμα να μειώσει και τη διάσταση προσοχής. Έτσι, κάτι που μας τραβάει το ενδιαφέρον σίγουρα θα μας κρατήσει και την προσοχή μας εστιασμένη. Και επειδή η τεχνολογία τα τελευταία χρόνια είναι μέσα στη ζωή τη δική μας και κυρίως μέσα στη ζωή των παιδιών, οπότε θεωρούμε ότι η τεχνολογία έτσι θα αποτελέσει και ένα μέσο πιο εύκολο, πιο ευχάριστο για να ολοκληρωθεί η θεραπεία. Η οπτική αντίληψη, λοιπόν, η ακουστική επεξεργασία και κατ' επέκταση ο οπτικοκινητικός συντονισμός, όλα αυτά λοιπόν είναι αυτά που δουλεύει το πρόγραμμα το συγκεκριμένο, γιατί φορώντας τα γυαλιά υπήρχαν καταρχήν δύο εφαρμογές, οι οποίες είναι συνδεδεμένες σε έναν υπολογιστή. Εμείς μπορούσαμε λοιπόν, εφαρμόζοντάς το, να βλέπουμε τι κάνει το παιδί. Μια εφαρμογή είχε 5 επίπεδα δυσκολίας και έπρεπε να στοχεύσουν το διαφορετικό ψαράκι. Τέτοιου τύπου δραστηριότητες βέβαια μπορούν να γίνουν πάρα πολλές. Υπάρχει πολύ μεγάλη πληθώρα δραστηριοτήτων που θα μπορούσαν να γίνουν στο μέλλον. Η δεύτερη δραστηριότητα είχε σχέση και με το μαθησιακό. Έπρεπε να εστιάσουν και να βρουν το ΕΙ, μπλεγμένο, να ακούσουν ένα παραμυθάκι, μπλεγμένο να το σπάρουν μέσα σε διάφορες λέξεις και να το βρουν. Φορώντας το, έπρεπε και να εστιάσουν και να στοχεύσουν και να δουλέψουν οπτική τους αντίληψη, δηλαδή να βρούνε ποιο είναι το διαφορετικό ψαράκι και να το στοχεύσουν. Το πώς εφαρμόστηκε αυτό, εμείς το εφαρμόσαμε στην ομάδα στη τμήμα της εργοθεραπείας, στη δικιά μας αίθουσα. Προσπαθήσαμε να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερα οπτικά και ακουστικά ερεθίσματα και να έχουμε έτσι και χαμηλό φωτισμό και να μπορέσουν να δουλέψουν καλύτερα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θες να πεις τα υπόλοιπα? Κάναμε το πρόγραμμα σε 4 παιδιά με ΔΕΠΗ, 4 παιδιά τυπικής ανάπτυξης, για να γίνουν και τα σχετικά αποτελέσματα.
Τα παιδιά ενθουσιάστηκαν στην αρχή, τα περισσότερα παιδιά ενθουσιάστηκαν, γίνανε διπλές μετρήσεις. Ενθουσιάστηκαν όταν είδαν τα γυαλιά, τον υπολογιστή, εξοικειωμένα και με την τεχνολογία. Δυσκολεύτηκαν λίγο κάποια παιδιά με ΔΕΠΗ, γιατί ήταν δύσκολο να συντονίσουν την κίνηση του κεφαλιού με το να χειριστούν, να χειριστούν το χειριστήριο, να μπορέσουν να στοχεύσουν, να συντονιστούν. Φανταστείτε ότι είχαμε παιδιά τα οποία κάναμε αυτό το πράγμα και έπρεπε να κουμπίσουν και το χέρι και να στηρίξουν στην κίνηση και να στοχεύσουν και με τον αντίχειρα. Αυτό δημιούργησε σε κάποια παιδιά κάποια απογοήτευση. Δεν ήθελαν να ολοκληρώσουν το πρόγραμμα. Κάναμε ένα μικρό διάλειμμα, συνεχίσαμε το πρόγραμμα. Γενικά υπήρχε ενθουσιασμό όμως και από τα παιδιά με ΔΕΠΗ για το πρόγραμμα. Αυτά πάνω κάτω. Και κυρίως όσον αφορά τη διάσταση προσοχής, που είναι πολύ βασικό στα παιδιά με ΔΕΠΗ, πραγματικά ήταν πολύ στοχευμένο σε αυτό. Δηλαδή, όποιος και να έμπαινε μέσα στην αίθουσα, γιατί εντάξει, είμαστε σε ένα τμήμα που έχουμε πάρα πολύ κόσμο, πολλούς θεραπευτές, πολλά παιδιά, μπορούν να μπουν, να βγουν. Όσο υπήρχε αυτό, ακόμα και στη δυσκολία της απογοήτευσης ενδεχομένως ότι μπορούν να μην στοχεύουν σωστά, η προσοχή τους ήταν εκεί. Και ίσως δυσκολεύτηκαν και λίγο τα παιδιά που είχαν μοιοπία, το λέω γιατί έχω μοιοπία και όταν τα φόρεσα έβγαζα τα γυαλιά μου, τους έπαιρνε λίγο περισσότερο χρόνο να διακρίνουν το διαφορετικό. Το μεγαλύτερο σκορ βέβαια, το high score ας πούμε σε όλες τις μετρήσεις που κάναμε, ήταν παιδί με ΔΕΠΗ. Αλλά ήταν παιδί έκτης δημοτικού, το οποίο δουλεύεται πάρα πολλά χρόνια και σαφώς παίζει ρόλο και το νοητικό επίπεδο το οποίο βρίσκεται στο παιδί. Οπότε ήταν το high score, το έκανε παιδί με ΔΕΠΗ πάντως, όχι τα παιδιά της τυπικής. Θα λέγαμε και θα φανταζόμασταν ότι τα παιδιά της τυπικής ανάπτυξης θα είχαν έτσι το high score. Δεν το είχε ο Χρήστος, ο οποίος είναι παιδί με ΔΕΠΗ, πολύ δουλεμένο όμως, με ένα καλό νοητικό επίπεδο, το οποίο στο χάρηκε κιόλας, ευχαριστήθηκε και όλη τη διαδικασία, δεν είχε κανένα αρνητικό συναίσθημα, γιατί στόχευε και γρήγορα. Όλα τα παιδάκια στο ερωτηματολόγιο που βγάλαμε ζητήσανε να υπήρχαν πληροφορισμός δραστηριοτήτων, δηλαδή να υπήρχαν και άλλες δραστηριότητες τέτοιου τύπου, γιατί κάναμε επαναλήψεις συνέχεια σε αυτές τις δύο εφαρμογές. Ίσως και λίγο περισσότερο χρόνο θέλει στο ενδιάμεσο. Ναι, και λίγο περισσότερο χρόνο. Ναι. Παρ' όλα αυτά, συγκέντρωναν τις πληροφορίες, αυτό που μας ενδιαφέρει, στο να συγκρατήσουν πληροφορίες, αυτό που τους δίνεται λεκτικά, να το πραγματοποιήσουν. Και γενικά, σε γενικές γραμμές,